Μόλις ζήσαμε τη χειρότερη μέρα στο χρηματιστήριο και στα κρυπτονομίσματα των τελευταίων χρόνων. Ακόμα και οι πιο ασφαλείς μετοχές και κρυπτονομίσματα όπως το Bitcoin έπεσαν δραματικά. Και όλοι αναρωτιόμασταν για ποιον λόγο. Τι έχει γίνει στις αγορές και όλα καταραίουνε. Σε αυτό το βίντεο θα σου εξηγήσω σε απλά ελληνικά τι ακριβώς έχει γίνει, τι να αποφύγουμε εμείς και πώς να κινηθούμε από εδώ και πέρα. Τώρα, αν σε ενδιαφέρουν μόνο τα κρυπτονομίσματα, έχω ανεβάσει ένα παρόμοιο βίντεο που εστιάζω στα κρυπτονομίσματα, το τι έχει γίνει, το οποίο έχει ανέβει στο Κρυπτόραμα το κανάλι. Θα στο αφήσω εδώ πέρα και κάτω στο κουτί της περιγραφής ή απλά πάτησε Κρυπτόραμα και θα το βρεις στο κανάλι μου. Όπως και να έχει όμως, σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε γενικότερα για τις αγορές ως σύνολο. Απλά σου λέω ότι αν μόνο σε ενδιαφέρουν τα κρυπτονομίσματα, πήγαινε στο Κρυπτόραμα. Τώρα, πάμε να σου πω ακριβώς τι έχει γίνει σε πολύ απλά λόγια. Και ναι, έχει να κάνει με τα μεγάλα funds που παίζουν με τα χρήματα πραγματικά και τι πληρώνουμε εμείς στο τέλος της ημέρας. Πρόκειται για το φαινόμενο του carry trade. Σε πολύ απλά ελληνικά δουλεύει κάπως έτσι. Αυτό που θέλεις να κάνεις, αν είσαι εξυπνάκιας και θέλεις να παίζεις με εκατομμύρια και εκατομμύρια, πηγαίνεις σε μια χώρα όπου μπορείς να δανειστείς με πάρα πολύ μικρό επιτόκιο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν η Ιαπωνία. Παίρνεις τεράστια δάνεια, εκατομμύρια και εκατοντάδες εκατομμύρια, όσα πιο πολλά χρήματα μπορείς, τα παίρνεις από αυτή την χώρα, τα μετατρέπεις στο δικό σου νόμισμα, επενδύεις σε κάτι που μπορεί να σου αποφέρει πολλά παραπάνω χρήματα από αυτό το μικρό επιτόκιο που πληρώνεις και όλα τέλεια, όλα καλά. Σωστά? Λοιπόν, πάμε να δούμε ακριβώς με τα δεδομένα τα σημερινά τι έχει γίνει. Πήγανε τεράστια funds από την Αμερική και όχι μόνο, anyway. Πήρανε εκατοντάδες εκατομμύρια από τράπεζες της Ιαπωνίας, δανείστηκαν με 0,3% επιτόκιο. Όταν όμως παίρνουν τα δάνεια από αυτές τις ιαπωνικές τράπεζες, τα παίρνουν στο δικό τους νόμισμα. Άρα στο yen. Μόλις πήραν αυτά τα τεράστια τα δάνεια, έπρεπε να γυρίσουν τα yen τους σε δολάρια ή οτιδήποτε άλλο νόμισμα θέλανε. Okay? Ας πούμε τώρα δολάρια. Αυτό λέγεται foreign exchange trade. Πολλοί το ξέρετε ως forex. By the way, να πω εδώ πέρα πως στο books.topsys.gr υπάρχει ένα πολύ ωραίο βιβλιαράκι για όλους σας που θέλετε να ξεκινήσετε με forex, αν σας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Να μάθετε και εσείς δηλαδή πώς να παίξετε σαν τους μεγάλους παίκτες. Anyway, link εδώ πέρα. Και κάτω στην περιγραφή. Αυτό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, κάποιες εβδομάδες πριν, ένα δολάριο ισούταν με περίπου 155 yen. Άρα, για κάθε 155 yen που δανειζόντουσαν, μπορούσαν να πάρουν ένα δολάριο. Βεβαίως, χωρίς να υπολογίζουμε και τις χρεώσεις που έχουν αυτές οι πλατφόρμες και όλα αυτά, τράπεζες. Anyway, χωρίς τις χρεώσεις. Οπότε τα παίρνανε, τα γυρίζανε σε δολάρια, 155 γεν ανά ένα δολάριο, πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό είναι το κλειδί σε όλη αυτή την ιστορία. Τα γυρίζανε σε δολάρια και επενδύανε σε μετοχές, σε κρύπτο, σε οτιδήποτε θέλανε τέλος πάντων. Και όλα πηγαίνανε τέλεια, παίρνανε πολύ μεγαλύτερα κέρδη από τις επενδύσεις τους στο χρηματιστήριο, για παράδειγμα της Αμερικής ή σε κρύπτο, έτσι. Και απλά πληρώνανε το μηνιάτικό τους στην τράπεζα, πληρώνανε το δανειάκι τους με το 0,3% επιτόκιο, μια χαρά, βγάζανε στη μέση πάρα πολλά χρήματα. Μέχρι που ήρθε ξαφνικότατα η κεντρική τράπεζα της Ιαπωνίας ή αλλιώς BOJ, Bank of Japan, και αύξησε τα επιτόκια στο 0,25% από το 0 που ήταν πριν. Αυτό γιατί μας ενδιαφέρει? Γιατί αυτό είχε ως αποτέλεσμα η αξία του yen να αυξηθεί. Και μέσα σε ώρες, από εκεί πέρα που ήταν περίπου 155 yen για ένα δολάριο, τώρα ήταν γύρω στο 143 yen για ένα δολάριο. Άρα εδώ πέρα είχαμε ένα μεγάλο πρόβλημα και αυτό το πρόβλημα λέγεται συναλλαγματική ισοτιμία. Οπότε για να αποπληρώσουν τα δάνειά τους, θα έπρεπε να πληρώσουν, όταν θα γυρνούσαν τα δολάρια τους σε yen, θα έπρεπε να πληρώσουν παραπάνω. Επειδή τώρα ένα δολάριο δεν αγοράζει 155 yen, ένα δολάριο αγοράζει 143 yen. Πιο λίγα yen δηλαδή. Άρα δεν έβγαζε νόημα όλο αυτό. Είναι γύρω στο 8 με 10% off. Οπότε τι έγινε μόλις όλο αυτό έγινε μέσα σε ώρες, ξαναλέω, τι έγινε, έπρεπε να πουλήσουν όλες τους τις επενδύσεις που είχαν χρησιμοποιήσει τα yen, που τα είχαν γυρίσει σε δολάρια και είχαν επενδύσει. Όλες αυτές τις επενδύσεις έπρεπε με τη μία να πουληθούν, άρα τα πούλησαν όλα έτσι
με τη μία, δισεκατομμύρια έφυγαν από τις αγορές και τα κρύπτο και τις μετοχές και με τη μία σε ένα βράδυ όλο αυτό, έτσι, με τη μία όλα αυτά τα μεγάλα τα funds ήθελαν να γυρίσουν τα δολάρια τους σε yen, άρα αυτό έβαλε πίεση στην αγορά, άρα αυτό είχε ως αποτέλεσμα το yen, η συναλλαγματική ισοτιμία του yen να ανέβει ακόμα παραπάνω. Άρα ακόμα μεγαλύτερο το πρόβλημα. Αυτό είναι το λεγόμενο carry trade, όπου άπλιστα funds βγάζουν χρήματα από το τίποτα πραγματικά. Και απλά σε αυτή την περίπτωση η Κεντρική Τράπεζα της Ιαπωνίας, ας το πούμε πολύ απλά, τους τρόλαρε σε πολλά εισαγωγικά, διότι πολλές οικονομίες κοκκίνησαν απίστευτα. Το χρηματιστήριο της Ταϊουάν έπεσε τρελά, μιλάμε για 3 εκατομμύρια χάθηκαν γενικότερα. Πράγμα που για μερικούς, δεν θέλω να δείχνω, που είμαστε έτοιμοι για κάτι τέτοιο, μπορούμε να πάμε και να αγοράζουμε τις εταιρείες που αγαπάμε σε ακόμα καλύτερες τιμές. Και τα κρυπτονομίσματα έπεσαν στο πάτωμα, σε τιμές που δεν τις είχαμε δει εδώ και ένα χρόνο. Σε μερικά από αυτά, ok. Οπότε αυτό και έκανα. Όσοι είστε στο κρύπτο χαρτοφυλάκιο μου αλλά και στο χαρτοφυλάκιο μετοχών, ξέρετε ήδη τις κινήσεις που έχω κάνει μέρες πριν, επειδή πήρατε τη τελευταία ανακοίνωση στην 1η Αυγούστου και μαντέψτε τι έκανα, αγόρασα ακόμα παραπάνω. Όχι. Δεν θεωρώ πως ακόμα μπορούμε να κάνουμε κουβέντα για ύφεση και σίγουρα αυτό που έγινε δεν είναι κάτι το οποίο εμένα με φοβίζει προσωπικά. Άλλα πράγματα που προσωπικά εμένα με φοβίζουν είναι πράγματα όπως τα γεωπολιτικά, τα οποία πραγματικά δεν ξέρει κανένας τι γίνεται σε αυτό το πλανήτη. Μπορεί ήδη να έχουμε μπει στον 3ο Παγκόσμιο Πόλεμο και απλά να μην το ξέρουμε ακόμα. Κανείς δεν ξέρει. Αυτά τα πράγματα που γίνονται ανά το πλανήτη είναι τρελά. Εννοείται, κοιτάξτε τι γίνεται Ουκρανία, Ρωσία, Ισραήλ, Ιράν. Της τρελής γίνεται. Μπαγκλαντές, είδατε τι γίνεται στο Μπαγκλαντές. Anyway, πολλά πράγματα. Εμένα προσωπικά τα γεωπολιτικά είναι αυτά που με αγχώνουν πολύ περισσότερο από αυτό που έγινε τώρα. Και βέβαια τα γεωπολιτικά θα φέρουν πολύ μεγαλύτερες επιπτώσεις από να πέσει το χρηματιστήριο, ας πούμε. Ειλικρινά θέλω να μου πείτε τη δική σας την άποψη. Θέλω να κάνουμε μια ωραία επικοδομητική κουβέντα. Πιστεύω ειλικρινά ότι θα σας αρέσει και αυτό πέρα το βίντεο. Το έχω αφήσει για εσένα προσωπικά εδώ πέρα. Μέχρι το επόμενο βίντεο θέλω να περνάτε όλοι καλά, να μην ξεχνάτε να χαμογελάτε και να ακολουθείτε τα όνειρά σας. Γεια σας.